Αυτό είναι το νέο Kia EV6. Ένα πραγματικά σημαντικό μοντέλο για την κορεάτικη αυτοκινητοβιομηχανία και γενικότερα για τον κόσμο των ηλεκτρικών αυτοκινήτων. Είναι το πρώτο μοντέλο της Kia φτιαγμένο αποκλειστικά για να είναι ηλεκτρικό στην παγκόσμια ηλεκτρική πλατφόρμα EGMP, Electric Global Modular Platform. Ας το δούμε από κοντά. Έχει μια σειρά από έντονες σχεδιαστικές λεπτομέρειες, διότι έχει φτιαχτεί για να προσφέρει έντονα συναισθήματα. Μάλιστα, η σχεδίαση είναι το κλειδί για να υποκαταστήσει και ορισμένα από τα συναισθήματα που χάνονται όταν χάνεται και ο παραδοσιακός θερμικός κινητήρας. Για παράδειγμα, αυτά τα πολύ έντονα νεύρα στο καπό, ορατά από τη θέση του οδηγού, γιατί έτσι συνηθίζεται στα σπορ αυτοκίνητα. Στο εμπρός μέρος βλέπουμε την Digital Tiger Nose της Kia. Είναι η digital εκδοχή του μοτίβου Tiger Nose, κλασικό για την Kia. Είναι δύσκολο να διακρίνει κανείς εδώ την μέχρι σήμερα γνωστή Tiger Nose, αλλά πάντως θεωρώ ότι είναι ένα όμορφο και επιθετικό εμπρός μέρος με πολύ ιδιαίτερη τη σχεδίαση των φώτων. Να δούμε λίγο και το πλάι. Έχοντας ανεβάσει ψηλά τους στόλους των τροχών, έχοντας μικρύνει αυτή την απόσταση, επίσης θυμίζει έντονα σπορ αυτοκίνητο. Το EV6 εμπνέει και εμπνέεται από τη νέα εταιρική ταυτότητα της Kia. Απλά γεωμετρικά μοτίβα. Αυτή εδώ η γραμμή είναι μέρος του νέου logo της Kia και δείτε την σε σχέση με τη γραμμή της οροφής. Στο πίσω μέρος έχουμε μια αεροτομή στην πέμπτη πόρτα, όπως σε πολλά αυτοκίνητα. Εδώ όμως έχει μια ιδιαιτερότητα, να είναι ορατή από τον εσωτερικό καθρέφτη, όπως επίσης και αυτό εδώ το φούσκωμα στο πίσω φτερό, γιατί έτσι θυμάσαι κάθε φορά που κοιτάζεις τον καθρέφτη ενώ οδηγείς ότι οδηγείς κάτι πολύ ξεχωριστό. Και εδώ, στο πίσω μέρος, βλέπουμε αυτή την ακμή, εμπνευσμένη, όπως μας είπαν οι δημιουργοί του, από την Lancia Stratos. Το μεταξώνιο έχει μεγαλώσει πάρα πολύ, είναι 2,9 μέτρα για να εξασφαλίσει άπειρο χώρο για τους επιβάτες στην καμπίνα. Και πράγματι έχει άφθονο. Εντελώς επίπεδο πάτωμα, πάρα πολύς χώρος για τα γόνατα και αρκετός για το κεφάλι. Το εσωτερικό είναι high-tech, όπως φυσικά και ο χαρακτήρας του αυτοκινήτου. Ξεκινώντας πρώτα απ' όλα από αυτές εδώ τις δύο οθόνες 12 ιντσών, ενωμένες, χωρίς πλαίσιο, με την κυρτή του σχεδίαση να φαίνεται πως αγκαλιάζουν τον οδηγό, όπως και οτιδήποτε άλλο. Αυτό εδώ το πάνελ, ας πούμε, με τον μπάτον εκκίνησης του κινητήρα και τον περιστροφικό επιλογή ταχυτήτων. Η λεπτή γραμμή των αεραγωγών τονίζει το πλάτος, τα χρώματα είναι διακριτικά, είναι ταυτόχρονα και πρακτικό με πολλές θήκες για μικροαντικείμενα. Έχει σπορ διάθεση σε σχέση με το πώς κάθεσαι και τι βλέπεις μπροστά σου, όλα αυτά που είπαμε και απ' έξω, αλλά ταυτόχρονα έχει και όλες τις ανέσεις και την πρακτικότητα ενός SUV. Η Kia περιγράφει αυτό εδώ το εσωτερικό ως living space και πράγματι είναι ένα τέτοιο. Κάτω ακριβώς από τα πόδια μας βρίσκεται η μπαταρία. Υπάρχουν δύο εκδόσεις μπαταρίας, 58 και 77 kW. Η έκδοση που οδηγούμε σήμερα είναι με τη μεγάλη μπαταρία, 77,4 kWh, δύο ηλεκτροκινητήρες, 325 άλογα. Η αυτονομία είναι λίγο πάνω από τα 500 χιλιόμετρα και η επιτάχυνση 0-100 5,2 δευτερόλεπτα. Είμαστε μέσα στο ολοκένουριο Kia EV6, σε μορφή πρωτότυπου ακόμη ή καλύτερα προπαραγωγής. Γιατί όπως μας είπε πριν από λίγο στη συζήτησή μας, ο Luke Donkerwolke, ο Chief Creative Officer του Hyundai Motor Group, υπεύθυνος για το σχεδιασμό και αυτού του μοντέλου. Το αυτοκίνητο είναι στην πραγματικότητα έτοιμο, αλλά το τελικό μοντέλο παραγωγής θα έχει πολύ πιο προσεγμένη, στο επίπεδο που μας έχει συνηθίσει η Kia, ποιότητα κατασκευής, φινίρισμα, θα είναι όλα τέλεια όπως είναι πάντα. Στο βασικό πρόγραμμα οδήγησης, normal, η εμπειρία είναι χαλαρωτική. Η κύληση είναι αθόρυβη, η ανάρτηση απορροφά πάρα πολύ καλά τις ανομαλίες του αστικού περιβάλλοντος. Προχωράμε μια ελάχιστη κίνηση στον γκάζι, ίσα που βάζει το πόδι σου πάνω και επιταχύνει ζωηρά, και ανάλογα με το βαθμό ανάκτησης ενέργειας, όταν το αφήνεις μπορείς απλά να επιτρέψει το αυτοκίνητο να κυλά ή να φρενάρει αρκετά ώστε να ανακτά περισσότερη ενέργεια. Αυτό ρυθμίζεται από τα paddles αριστερά και δεξιά από το τιμόνι. Έχει συνολικά 6 επιλογές για τον τρόπο ανάκτησης της ενέργειας. Νομίζω η πιο σοφή είναι η αυτόματη ρύθμιση, διότι το αυτοκίνητο ελέγχει έτσι κι αλλιώς το περιβάλλον
εμπρός, οπότε ανάλογα με την κίνηση και τη χάραξη του δρόμου αλλάζει το βαθμό φρεναρίσματος και ανάκτησης. Από το κουμπί στο τιμόνι επιλέγω το Sport, ζωηρεύει αρκετά. Αντιστοιχεί πολύ περισσότερη επιτάχυνση στο ίδιο πάτημα του γκαζιού, στην ίδια κίνηση του δεξιού ποδιού. Η ανάρτηση φαίνεται να ελέγχει καλύτερα το βάρος, πολύ δυνατό και συγκροτημένο. Έχει τη sporty αίσθηση που ήθελαν εξ αρχής να του δώσουν. Βγάζει συναίσθημα στην οδήγηση, χωρίς να είναι ακραία σπορ βέβαια, δεν πρέπει να είναι, δεν προορίζεται για να είναι, αλλά βγάζει συναίσθημα και νιώθεις πάντα ασφαλής, ειδικά αν αλεξιθούμε ότι πρόκειται για ένα σχετικά ψηλό αυτοκίνητο με SUV χαρακτήρα, ναι, όχι ακριβώς SUV, sport crossover θα έλεγα. Ωραία αίσθηση στο φρένο και δύναμη. Έχει ωραία θέση οδήγησης, όχι πολύ χαμηλή, θα μπορούσε να είναι και χαμηλότερη δεδομένου το ότι το πάτωμα είναι επίπεδο, καταπίνει τα χιλιόμετρα. Μπορεί να ταξιδεύει σαν να στραπεί. Το θέμα είναι τι κάνεις με την ενέργεια. Αυτή λοιπόν είναι και η μεγάλη καινοτομία του EV6, η διαχείριση του χρόνου. Όχι μόνο η διαχείριση του χρόνου στην πορεία, γιατί ο χρόνος μπορεί να περνά πολύ γρήγορα με τη δύναμη που έχει, αλλά η διαχείριση του χρόνου στη φόρτιση με το κύκλωμα 800 volt, το ηλεκτρικό κύκλωμα 800 volt μπορεί να δέχεται φόρτιση από ταχυφορτιστή. Σε 18 λεπτά μπορείς να φορτίσεις από το 10% στο 80% της μεγάλης μπαταρίας των 77 kW ή να παίρνεις 100 χιλιόμετρα κάθε 4 λεπτά. Το τιμόνι στη γρήγορη οδήγηση είναι λίγο ελαφρύ, αλλά στην πόλη και ειδικά στους κακοφτιαγμένους δρόμους της πόλης είναι όπως πρέπει για ένα αυτοκίνητο που ως βασική προτεραιότητα έχει να προσφέρει μια οδική εμπειρία που περιγράφεται relaxing, χαλαρωτική.